δικά μας τα ρουφούνια μου, δεν είναι και κάποιος ελπέστηκα. Άντε βρε Μάρα, το μονότεμα του κύριου και εμείς την εμιλία μας. Ευχαριστούμε, καλώς σας βρήκα. Νιώθουμε κατεποχρεωμένοι από την κόση. Μέχρι και σημαία μας θα αναβάσετε. Μα γιατί μόνο κόκκινη σημαία, κόκκι είμαστε. Έβαλες τη σημαία, Τόνι, μπράβο σου που το σκέφτηκες. Εγώ, σημαία. Για να το λες. Πίπη, άμα στο πιάσω. Χριστέ μου, τρέχω γρήγορα, κατέβασε την άδεια και να προσέχει να μην σου πέσει. Και εσύ, Αντώνη, μην τον δίνεις τον Πίπη, παιδί είναι. Παιδί είναι αυτό για σατανάς. Εκρέμασε το μικρό κοπέλι στο ποντάκι της σημαίας. Και ανεβίζει τόσο με κόκκινες και φαίνεται το βρακί του και γελά σαν το ξετρουλισμένο. Ωραία, έλεγα το εγώ να τον εκκλείσουμε στην αποθήκη, αλλά ποιος το ακούει. Άσε με, σου λέω. Ήταν πολύ ωραία η τώρα. Άσε με, σου λέω, γιατί με καθιέρωσες. Ήταν πολύ ωραία εκεί πάνω. Πιο ωραία από τότε που με βουτήξε ο Πίπης στο βαρύδι με το μουσείο για να με κάνει Ινδιάνο Σπύρι στο μαύρο ποδαρέο. Άσε με, σου λέω, η Άντε ήθελε να δει στο Ηράκλειο και εγώ πάω να της κάνω το χατήρι. Δεν φταίω εγώ. Θα σε μάθω εγώ για πολλά που θα πας να φύγει παλιές άκρους. Στην αποθήκη, εκεί πας να κλείσω όλη μέρα. Και ούτε φαγητό ούτε τίποτα. Μέχρι να βάλει μυαλό να σκεφτείς και δεν ξανακάνεις. Καστήρα για το φαγητό σας. Και καθόλου δεν θέλω να φάω μαζί με τους ξυπασμένους πρωταγουσιάδες που με μπλέκουν και σου χρόνουν τη μύτη τους. Χάρη μάθεις. Και άμα άλλη φορά θέλει άντε να δει στο Ηράκλειο, να την κρεμάσει μόνο στο κοντάρι της σημαίας. Εγώ δεν σας ξαναπάνω τη χάρη. Δεν πάτε μια βόλτα στα κτήματα, να πάμε στο Νικολάκη.